SCP-294. Η μηχανή του καφέ. Κατηγορία αντικειμένου Euclid. Ειδικές διαδικασίες περιορισμού. Στο SCP-294 μόνο το προσωπικό με επίπεδο ασφαλείας 2 ή υψηλότερο επιτρέπεται να αλληλεπιδράσει με αυτό. Βλέπε έγγραφο SCP-294-A. Το SCP-294 φυλάσσεται επί του παρόντος στην αίθουσα διαλύματος του προσωπικού του δεύτερου ορόφου και παρακολουθείται ανα πάσα στιγμή από 2 φλουρούς επίπεδου ασφαλείας 3. Περιγραφή του αντικειμένου SCP-294. Το αντικείμενο SCP-294 φαίνεται να είναι ένα τυπικό μηχάνημα αυτόματης πώλησης καφέ με μόνη αξιοσημείωτη διαφορά ένα touchpad εισόδου με κουμπιά που αντιστοιχούν σε αγγλικό πληκτρολόγιο QWERTY. Μετά την κατάθεση 50 λεπτών αμερικανικού νομίσματος στην υποδοχή κερμάτων, ο χρήστης καλείται να εισάγει το όνομα οποιοδήποτε υγρού χρησιμοποιώντας το touchpad. Μετά από αυτό, τοποθετείται ένα τυπικό χάρτινο ποτήρι 12 ουριών και χύνεται το υγρό που υποδεικνύεται. Πραγματοποιήθηκαν 97 αρχικές δοκιμές συμπεριλαμβανομένων αιτήσεων για νερό, καφέ, μπύρα και σόδα, μη καταναλώσιμα υγρά, όπως στιικό οξύ, υγρό γελοκαθαριστήρων και λάδι κινητήρα, καθώς και ουσίες που συνήθως δεν υπάρχουν σε υγρή κατάσταση, όπως άζωτο, σίδηρος και γυαλί, και κάθε μία επέστρεψε με επιτυχία. Ωστόσο, οι δοκιμές με στερεά υλικά, όπως το διαμάντι, απέτυχαν, καθώς φαίνεται ότι το SCP-294 μπορεί να παραδώσει μόνο ουσίες που μπορούν να υπάρξουν σε υγρή κατάσταση. Σημειωτέων ότι μετά από περίπου 50 χρήσεις, η μηχανή δεν ανταποκρινόταν σε περαιτέρω αιτήματα. Μετά από μία περίοδο περίπου 90 λεπτών, το μηχάνημα φάνηκε να έχει αναπληρώσει τα αποθέματά του. Είναι επίσης ενδιαφέρον να σημειωθεί ότι πολλά καυστικά υγρά που θα έτρωχαν ένα κανονικό χάρτινο ποτήρι δεν φάνηκε να έχουν καμία επίδραση στα ποτήρια που διανέμονταν από το μηχάνημα. Οι δοκιμές συνεχίζονται. Όπως προτάθηκε, το SCP-294 μεταφέρθηκε στην αίθουσα διαλύματος του προσωπικού του δεύτερου ορόφου για λόγους εξοικονόμησης χρημάτων. Μετά το περιστατικό 294-01, οι φλουροί τοποθετήθηκαν στο αντικείμενο και για την αλληλεπίδραση με αυτό απαιτείται άδεια ασφαλείας. Έγγραφο SCP-294-A σχετικά με το περιστατικό 294-01. Στις 21 Αυγούστου 2005, ο πράκτορας Τζόζεφ επιχείρησε να χρησιμοποιήσει το αντικείμενο SCP-294 για να προμηθευτεί καφέ κατά τη διάρκεια του διαλύματος που του είχε ανατεθεί στις 9:30 π.Μ. Κατόπιν αιτήματος του πράκτορα για να δει τι κάνει, το ζήτησε ένα φλιτζάνι από Τζο, από το αντικείμενο. Λίγα λεπτά μετά την επιβεβαίωση της επιλογής, ο πράκτορας Τζόζεφ άρχισε να υδρώνει έντονα και παραπονήθηκε για ζαλάδα πριν καταρρεύσει. Αφού μετέφεραν τον ανέστητο πράκτορα στο ιατρείο, η ιατρική ομάδα ανέκτησε το περιεχόμενο του φλιτζανιού που διανεμήθηκε από το αντικείμενο SCP-294. Αυτό ήταν ένας συνδυασμός αίματος, ιστών και άλλων σωματικών υγρών. Η εξέταση αποκάλυψε ότι η αλληλουχία DNA του βιολογικού υλικού που διανεμήθηκε από το SCP-294 ταυτίζεται με εκείνη του πράκτορα. Ο πράκτορας ανάρρωσε πλήρως μετά από 4 εβδομάδες ανάπαυσης και ενδοφλέβειας ενυδάτωσης. Οι ακτινογραφίες και οι αξονικές τομογραφίες δεν έδειξαν περαιτέρω σημάδια τραυματισμού και το αφέθηκε ελεύθερο. Και οι 2 πράκτορες έλαβαν επίπληξη. Συστήθηκαν πρόσθετα μέτρα ασφαλείας για το SCP-294.